Γεια σας καλοί μας φίλοι. Όπως σας έχουμε υποσχεθεί, θα σας δείξουμε πλάνα από το εργαστήριο του Λευτέρη, του αγκιοπλάστη μας. Θα τον δούμε επί το έργο να φτιάχνει κάποια από τα σκεύη μας. Έχω πολλές ώρες εδώ μέσα στο εργαστήριό του. Έχει πάρα πολύ ωραία πράγματα, πολύ όμορφα πράγματα και έχουμε επιλέξει πάρα πολλά σκεύη τα οποία θα τα χρησιμοποιήσουμε και θα σας τα δείξουμε τι μπορείτε να κάνετε μέσα σε αυτά, πώς μπορείτε να μαγειρέψετε διάφορα φαγητά. Θα σας δώσουμε δηλαδή και καινούργιες ιδέες για τον παραδοσιακό σας φούρνο, τον κυκλοθερμικό σας φούρνο, αλλά και το φούρνο της κουζίνας. Επί το έργο, Λευτέρη. Πρώτη φορά βρίσκομαι και εγώ σε εργαστήριο αγκιοπλαστικής και πάμε να το δούμε πώς ξεκινάει. Η πρώτη εργασία, να επιλέξουμε την ποσότητα του πυλού που χρειαζόμαστε. Έτσι κύριε Λευτέρη. Βεβαίως. Για να δούμε. Να μου δείξει και εμένα μετά, Αμέ. Να βλέπω θέλει δύναμη. Τώρα θα φτιάξουμε εκείνο το μικρό που σου είπα που το επέλεξα για να κάνουμε ατομικά φαγητά. Πριν βιομηχανοποιηθούν τα πάντα, όλα γινόταν με το χέρι. Πάντα νομίζω να τα καταφέρω. Αυτός είναι πυλός, καθαρά. Πυλός, πυρήμαχος πυλός, Πυρήμαχος πυλός. στο οποίο μέσα μπορούμε να ψήσουμε τα πάντα. Έτσι. Με όλες τις ιδιότητες που έχει ένα σκεύος, Βέβαια, το οποίο είναι χουμάτινο. βέβαια. Μεταδίδεται αλλιώς η θερμοκρασία μέσα σε ένα τέτοιο σκεύος, έχουμε πει. Το φαγητό αποκτά ιδιαίτερη γεύση γιατί μαγειρεύεται σιγά σιγά. Και έτσι μπορούμε να θυμηθούμε παλιές γεύσεις ξεχασμένες. Βέβαια δεν μπορεί να γίνεται αυτό σε καθημερινή βάση, αλλά τουλάχιστον στα Σαββατοκύριακα, τα Σαββατοκύριακα που μπορούμε να μαζεύουμε την παρέα μας, να χαλαρώνουμε και να τρώμε κάτι εξαιρετικό, κάτι διαφορετικό από αυτό που τρώμε κάθε μέρα στο πόδι. Το ψήσιμο αλλά και το μαγείρεμα, το παραδοσιακό μαγείρεμα είναι επικοινωνία. Έτοιμο. Τώρα αυτό πρέπει να... Για πες μας δυο λόγια, τι γίνεται μετά από εδώ. Αυτό θα πρέπει κανονικά να στεγνώσει. Το αφήνεις σε ένα μέρος για να στεγνώσει δηλαδή. Το αφήνουμε σε ένα μέρος για να στεγνώσει έξω, στον αέρα. Αν έχει και ήλιο για αργότερα, ακόμα καλύτερα στεγνώσει πιο γρήγορα. Αυτό που λέγαμε δηλαδή αέρας, ήλιος. Όλα τα πράγματα στην κεραμική σε εμάς έχουν 4 στοιχεία της φύσης. Το χώμα, τον αέρα, το νερό και τη φωτιά. Μπράβο. Αυτά τα 4 στοιχεία τα παντρεύεις και κάνεις τα πάντα. Έτσι. Όταν λοιπόν στεγνώσει αυτό στεγνώσει και πάει μετά στη φωτιά, γίνεται το πρώτο ψήσιμο εκεί πέρα. Γίνεται το πρώτο ψήσιμο. Βγαίνει από εκεί πέρα και μετά του βάζουμε ό,τι χρώμα θέλουμε πάνω, αν θέλουμε να του βάλουμε κάποιο χρώμα, ναι. Γιατί και εμείς έχουμε επιλέξει να τα κάνουμε και οι παγιοί, ναι. Πολλά πράγματα τα αφήνανε χωρίς η άλωση, χωρίς χρώμα. Ναι, χωρίς τίποτα. Χωρίς τίποτα. Κάνει ακόμα πιο ωραίο και πιο υγιεινό φαγητό. Απλά είναι λίγο δύσκολο στην καθαριότητα. Και δύσκολο στην καθαριότητα, αλλά κυρίως ότι πρέπει να μαγειρεύει συνεχώς το ίδιο φαγητό. Σωστά, για να μην μπερδεύουμε. Αλλά άμα θέλει κάποιος να προσμίξει αρώματα από προηγούμενα φαγητά, είναι ακόμα πιο καλό. Ένα ωραίο μπουκέτο. Είναι ακόμα πιο ωραίο. Είναι ακόμα πιο ωραίο.
Θα επιχειρήσω κάποια στιγμή. Κάποια στιγμή πρέπει να το κάνουμε. Βρισκόμαστε μπροστά σε έναν από τους δύο μεγάλους φούρνους και θα μας δείξει τώρα εδώ ο Λευτέρης πώς και τι γίνεται. Και εγώ τώρα μαθαίνω λεπτομέρειες. Εδώ είναι ο μεγάλος μας φούρνος. Ναι. Ηλεκτρικός από ό,τι βλέπω. Ηλεκτρικός βέβαια. Ναι. Βασικά αυτό που θέλουμε να ξέρουμε και πληροφοριακά να πούμε και σε αυτούς που μας βλέπουν, στους φίλους μας, σε τι θερμοκρασίες ψήνουν. Τα κεραμικά τα δικά μας ψήνονται από 1000 μέχρι 1100 βαθμούς. Μπορούν να φτάσουν 1200, αλλά τα πυρήμαχα τα οποία ψήνουν στους φούρνους είναι σε αυτές τις θερμοκρασίες. Ναι, ναι. Από 1000 μέχρι 1100. 1000 ψήνουν το πρώτο ψήσιμο, 1060, 1070 ψήνουν το δεύτερο ψήσιμο. Το δεύτερο ψήνουν, γιατί ψήνουν τη δεύτερη φορά. Διότι η δεύτερη φορά είναι για το σμάλτο. Μα βάζουμε το σμάλτο και εδώ να πούμε ότι υπάρχει το σμάλτο και υπάρχει και η άλωση. Υπάρχει το σμάλτο, υπάρχει Να η πούμε άλωση. λίγο τις διαφορές, γιατί εμείς επιλέξαμε να τα κάνουμε σμάλτο. Με σμάλτο εμείς επιλέξαμε, αλλά υπάρχει και η άλωση που η άλωση χρησιμοποιείται όταν ζωγραφίζουμε κάτι πάνω στον πυλό και μπαίνει η άλωση από πάνω για να φανεί η ζωγραφική. Για να φαίνεται η ζωγραφική, γιατί στην ουσία είναι σαν ένα βερνίκι, ας πούμε. Σαν ένα Όχι, βερνίκι. δεν είναι βερνίκι. Όχι. Απλά λέμε σαν, το παρομοιάζουμε, ας πούμε. Όλα μας τα χρώματα είναι οικολογικά, Ναι. είναι λεγμένα από το χημείο του ελληνικού κράτους, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο και είναι και κατάλληλα για τρόφιμα Ναι. ή και για ποτά. Για ποτά, ναι. Είναι μία ιάλωση, μπαίνει μία ιαλοποίηση του πυλού και σε αυτό το σημείο φαίνεται ό,τι έχει ζωγραφίσει από μέσα. Μπράβο. Ενώ στο σμάλτο καλύπτει τα πάντα Το και σμάλτο δεν καλύπτει τα πάντα, ναι. τα πάντα. Ναι. Αυτή είναι η διαφοροποίηση της ιάλωσης με τις επισμάλτωσης, όπως λέγεται. Σμάλτωσης. Και ο καθένας έρχεται και μας παραγγέλνει τι θέλει με ιάλωση, ζωγραφισμένα ή με σμάλτο, αναλόγως τι που θέλει να τα δώσει. Εμείς πάντως τα κάνουμε με σμάλτο, το βλέπω πιο φυσικό, δείχνει πιο φυσικό, Πιο γήινο. πιο γήινο. Θεωρώ ότι είναι λίγο πιο ανθεκτικό, νομίζω. Από το Όχι, σαν αντοχή είναι το ίδιο. Το ίδιο. Το ίδιο ακριβώς. Είναι θέμα αισθητικής, τι σου αρέσει περισσότερο. Ναι. Τότε Αυτό. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτά τα χρώματα που Του Γιώργου βλέπετε του στην άρεσε καρδιά μας, το σμάλτο. που δείχνει αυτή τη φυσικότητα του πυλού, ας το πούμε. Και μετά όταν είναι να χρησιμοποιηθεί τώρα ένα σκεύος, πρώτη φορά. Πρώτη φορά, όταν είναι να χρησιμοποιηθεί ένα μεγάλο σκεύος, τα μικρά δεν έχουν κανένα πρόβλημα, ούτε και τα μεγάλα βεβαίως, απλώς προληπτικά τους βάζουμε μέσα νερό, τα αφήνουμε έξω στη βεράντα μας για ένα χρονικό διάστημα 6-7 ώρες, να πάει το νερό και να ποτίσει τους σπόρους και μετά είναι έτοιμο. Εγώ έχω παρατηρήσει ότι βγαίνει νερό. Βγαίνει νερό. Βγαίνει νερό. Και μετά έτοιμο για χρησιμοποίηση. Αυτό σημαίνει ότι το σκεύος αναπνέει. Βεβαίως. Και γι' Δεν αυτό είναι- πάει το νερό και Ναι, ανακλείσει ναι. κατά κάποιο τρόπο τους σπόρους και μετά το κάνουμε αυτό μία φορά και μετά είναι έτοιμο προς χρησιμοποίηση. Και εδώ έρχεται, ας πούμε, αυτό που λέω πολλές φορές, ότι ένα πύλινο σκεύος, μαγειρεύοντας μάλλον σε ένα πύλινο σκεύος, συσσωρεύονται γεύσεις και Βέβαια. αποκτά ένα μπουκέτο αρωματικό Βέβαια. ξεχωριστό και το κάνει ιδιαίτερο χρόνο συν το χρόνο. Το κυριότερο σε ένα πυρήμαχο σκεύος που μαγειρεύουμε είναι το εξής, ότι το πυρήμαχο το σκεύος το κεραμικό φοβάται την απότομη αλλαγή θερμοκρασίας. Όπως και το γυαλί, ας πούμε. Όπως και το γυαλί. Ακριβώς η ίδια Το- συμπεριφορά. Ένα περίμαχο γυαλί. Δεν πρέπει να το βγάλουμε στο ψυγείο και να το βάλουμε στο φούρνο, Ναι, ούτε και το ανάποδο. Το ανάποδο. Και επίσης δεν πρέπει να μαγειρεύουμε με πολλά νερά μέσα. Ναι, Γιατί δεν επειδή χάνει. έχει ιδιότητα να μην χάνει Το έχω και να παρατηρήσει κρατάει αυτό. μέσα, εάν βάλουμε και επιπλέον νερό, μετά δεν θα πάρουμε Θα τις κολυμπάει γεύσεις το- που θέλουμε. θα κολυμπάει το- Δεν θα πάρουμε τις γεύσεις που θέλουμε. Και αυτή είναι και η μαγεία κιόλας, γιατί αν συνδυάσουμε ότι δεν χάνουμε υγρά Έτσι. και έχουμε αργό μαγείρεμα, άρα δεν Έτσι. έχουμε έντονη εξάτμιση να μας φεύγουν και τα αρώματα Σωστό. μαζί με τον ατμό, έχουμε όλη τη γεύση μέσα. Τα κρατάει Μαγειρεύουμε όλα. αργά, τα Όλες κρατάει τις όλα, γεύσεις αρώματα όλες κρατάει τις- μέσα. ναι. Και τα κρατάει και ζεστά για πάρα πολύ ώρα. Αφού βγει, ναι. Αφού σωστά. βγει, ναι, Είναι βέβαια. μοναδικό το φαγητό. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραίο και το συνιστούμε. Έτσι, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον φίλο μας εδώ, τον Λευτέρη, που μας είπε λίγα πράγματα. Βέβαια θα μπορούσαμε να μιλάμε και να δείχνουμε Ώρες. θέματα, ώρες και να κάνουμε πολλά αφιερώματα. Αλλά στο μέλλον θα κάνουμε και πιο ειδικά αφιερώματα πάνω σε αυτό το κομμάτι. Στο Να μέλλον, μιλήσουμε για τα σκεύη των προγόνων μας,
Βεβαίως. Για τα αρχαία σκεύη. Γιατί τα χρησιμοποιούσαν, πώς τα χρησιμοποιούσαν. Βεβαίως. Βεβαίως. Έχουμε πολλά να πούμε. Έχουμε μέλλον. Καλά ψησίματα σε όλους, όπως συνηθίζω να λέω από το κανάλι μου, και πάντα με καλή παρέα. Να είστε γέροι όλοι. Ο Λευτέρης πάντα λέει το καλύτερο.